Δεν θα πούμε πολλά πράγματα. A few moments later. Γεια σας, από εδώ Αλέξης Και από εδώ ο Θανάσης. Σήμερα θα μιλήσουμε για quadruple. Quadruple, μοναστηριακές. Μία ελληνική, μία από Βέλγιο. Από τη Φλάνδρα του Βελγίου. Ωραία. Ωραία. Τι έχουμε να πούμε τώρα για τις μοναστηριακές? Η quadruple. Πρώτα απ' όλα ποιες θα παρουσιάσουμε? Η ελληνική Ναι. είναι η Κικάο Από την Πάτρα. και η ξένη. Είναι η Λατράπ, η οποία είναι από τη Φλάνδρα του Βελγίου. Αυτή είναι από τις πιο γνωστές μπύρες εδώ μεταξύ. Ναι, είναι από τις πιο γνωστές και έχει και μια ενδιαφέρον κατάσταση. Αλλά πριν ξεκινήσουμε και μιλήσουμε ατομικά για τις μπύρες, Να δούμε το είδος πρώτα. Greetings. η Quadruple είναι η τελευταία της σειράς των μοναστηριακών. Είναι δυνατή σε αλκοόλ, από 9,1 μέχρι 14,2. Βέβαια το Quadruple είναι λίγο παραπλανητικό, γιατί στην Double, ας πούμε, λεγόταν διπλή επειδή είχε διπλή ζύμωση. Ναι. Δεν υπάρχει διπλή ζύμωση εδώ πέρα. Αυτά είναι για τους τουρίστες, ας το πούμε. Ναι. Οι γνώστες της μπύρας ξέρουν ότι δεν γίνεται αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Η Quadruple συνδυάζει όμως τη γεύση της Double και το kick, το αλκοολικό, το δυνατό δηλαδή, της Triple. Ας δούμε πρώτα τη Λατρά. Ναι. Για να δούμε ποιο είναι το μπουκάλι. Αυτό είναι το μπουκάλι που πήραμε. Είναι τα 330. 330. Ναι, Το ουσιαστικά. μεγάλο. Υπάρχουν εδώ πέρα, αυτό είναι το ενδιαφέρον. Έχουμε Λοιπόν, και την προηγούμενη. και την προηγούμενη της Λατράπ. Αυτά είναι τα μπουκάλια, τα 500, τα οποία ευχαριστούμε Ναι. πάρα πολύ τον Σάκη από τον Άταλο που μας τα έδωσε για το βιντεάκι. Είναι, κοιτάξτε εδώ πέρα, είναι πύληνο, είναι πάρα πολύ βαρύ. Είναι απίστευτο μπουκάλι, είναι πανέμορφα. Αυτό είναι της Quadruple, με φελό πάνω. Και αυτό είναι της Double, της αντίστοιχης Double, της La Trappe. Είναι πάρα πολύ ωραία μπουκάλια, μας έκαναν πάρα πολύ καλή εντύπωση. Τα έχει στη συλλογή του ο Σάκης, όπως είπαμε τον Άταλο. Και μας τα δάνεισε ειδικά για το βιντεάκι εδώ. Λοιπόν, η La Trappe Ωραία. είναι βελγική, όπως είπαμε. Θα ήθελα να πω το όνομα, το πλήρες όνομα του μοναστηριού το οποίο τη φτιάχνει. Είναι, ναι. Αλλά Είναι θα γεστό. μπερδέψω τη γλώσσα μου, μπορεί να τη τραμπουλήξω, να τη σπάσω. Όποιος ξέρει μπορεί να φύγει, να πάει σε άλλα μέρη. Κάνε μια προσπάθεια. Λοιπόν, θα πω απλά ότι λέγεται Königshofen, κάπως έτσι, το Abbey. Τέλος Α, πάντων, θα καλά. το πω έτσι. Λοιπόν, η μπύρα, οι μοναχοί έφτιαξαν την ζητοπία μέσα στο μοναστήρι το 1884. Ωραία. Λοιπόν, κλασικοί λόγοι, αυτοί που είπαμε την προηγούμενη φορά. Ναι, ναι. Στο επεισόδιο με τη Stubble, το οποίο να το δείτε κιόλας. Ήταν στην ουσία για να στηρίξουν τα μοναστήρια. Για να στηρίξει τα μοναστήρια και Και ό,τι να περισσεύει. πηγαίνουν σε αγαθοεργίες. Ναι, οι φιλανθρωπίες στα αυτά που περισσεύανε. You're so lazy. You're so lazy. Ugh, you're so lazy. Η La Trappe, παιδιά, έχει μια ενδιαφέρουσα ιστορία, η οποία δεν είναι κάπως μελανή σελίδα στην ιστορία της μπύρας. Η μπύρα ανήκει πλέον σε μια πολυεθνική, στη Royal Swickels Bavaria της Ολλανδίας, η οποία είναι η δεύτερη σε μέγεθος πίσω από τη Heineken. Το θέμα είναι ότι η μπύρα συνεχιζόταν να φτιάχνεται μέσα στο μοναστήρι κανονικά. Απλά οι μοναχοί κάποια στιγμή δεν είχαν συμμετοχή. Και κάπου, νομίζω το 2005,
Αναγκάστηκαν. Οι τραπιστές, η Ομοσπονδία αυτή των τραπιστών που λέγαμε την προηγούμενη φορά, που κάνουν συνέχεια ποιοτικό έλεγχο και όλα αυτά τις μπύρες, αναγκάστηκαν να τραβήξουν το pop. Δηλαδή αυτό που αν δείτε σε ελληνικές τις μπύρες ή σε άλλες μπύρες που είναι εκτός των μοναστηριών, δεν γράφουν Trappist beer, γιατί Trappist ουσιαστικά είναι το τάγμα των μοναχών. Αναγκάστηκαν να το τραβήξουν. Και τι γράφουν? Γράφουν quadruple, ας πούμε, γράφουν οτιδήποτε άλλο. Δεν γράφουν καν, βλέπεις εδώ πέρα Trappist beer. Ναι, δεν γράφουν. Γράφουν ότι είναι Belgian style quadruple. Ακριβώς. Ναι. Βέβαια η εταιρεία δεν το ήθελε αυτό, γιατί η έγκλη, ας πούμε, μιας μπύρας, όπως η La Trappe, είναι το ότι υπάρχει η ονομασία Trappist πάνω στην μπύρα. Μπράβο. Οπότε διορθώσαν λίγο τα πράγματα, βάλαν τους μοναχούς να ασχοληθούν στον ποιοτικό έλεγχο και να είναι πάνω στον έλεγχο της μπύρας και σε όλα αυτά. Οι εργάτες μπορεί να είναι απ' έξω, δεν ήταν οι ίδιοι μοναχοί. Μπορεί να είναι και κάποιοι μοναχοί που δουλεύουν. Και η εταιρεία, η πολυεθνική, ανέλαβε μόνο το business plan έξω από το μοναστήρι. Δηλαδή, ό,τι γίνεται μέσα στο μοναστήρι είναι δικαιοδοσία των μοναχών πλέον. Ό,τι γίνεται εκτός μοναστηριού, η διανομή και όλα αυτά, διαφήμιση, το marketing, είναι δικαιοδοσία της πολυεθνικής. Ναι. Τώρα, η συγκεκριμένη μπύρα έχει 10% αλκοόλ και σερβίρεται στους 10 με 14 βαθμούς. Ναι, όπως οι περισσότερες quadruple, και σερβίρεται συνήθως σε δισκοπότηρο που λέμε, τα τσάλις. Γι' αυτό τώρα έχουμε αυτά τα ποτήρια. Αυτό το πέρα, ας πούμε, είναι ένα χαμηλό κολονάτο, τύπου λίγο δισκοπότηρο, κρασιού, το οποίο το χρησιμοποιήσαμε γιατί το δισκοπότηρο που είχαμε ήταν λίγο πιο ψηλό και είχε μικρότερο μέγεθος. Ναι. Δηλαδή για να ευχαριστηθούμε και την μπύρα. Έχει γίνει πλέον παράδοση να ανοίγει με πιστολή. Κάτσε, μη σπάσουμε και την κάμερα, να προσέχουμε λίγο. Λοιπόν, πού το στέλνουμε? Το στέλνουμε εκεί, επέστρεψε πίσω. Λοιπόν... Να βάλουμε αφρό. Ο αφρός, είδες, είναι σαν τον αφρό της Double, δεν είναι λευκός, έτσι. Ναι. Έχει αυτή την καραμέλα, αφού έχει την ίδια γεύση με την Double, θα έχει και την ίδια την καραμέλα. Για να δούμε. Ναι, έχει πολύ ωραίο χρώμα. Δεν μου βγάζει το άρωμα της Double πάρα πολύ, αλλά έχει άρωμα. Ναι, είναι ωραίο άρωμα. Αυτό όντως, θυμάσαι τότε που είχες πει ότι οι Double έχουν αρκετό ανθρακικό? Ναι. Μου βγάζει ότι αυτή έχει ανθρακικό, γιατί σε χτυπάει κατευθείαν στη μύτη και το ανθρακικό. Για να δοκιμάσουμε. Έχει λίγο... Μια θολάδα. Υπάρχει θολότητα και το χρώμα δεν είναι ανοιχτό, πάει προς το καφέ, κόκκινο, κάπως έτσι. Ναι, κοκκινίζει. Κοκκινίζει. Δες το εδώ, να δω στο φως. Ναι. Φαίνεται ότι κοκκινίζει. Για να δούμε. Γεύση. Το αλκοόλ σε χτυπάει κατευθείαν. Με τη μία. Πολύ λογικό. Και 10% αλκοόλ. Και στη μύτη δηλαδή, με το που το έκανα, Ναι. χτύπησε μέχρι πάνω. Εν τω μεταξύ, όντως, όπως λέει, δεν είναι βαριές μπύρες με το... Στη γεύση. Ναι, είναι δυνατή, αλλά δεν στη βαριές. Ναι, νομίζω είναι δυνατή λόγω του αλκοόλ. Δηλαδή, ναι. Στη μυρωδιά είναι ευχάριστη. Ναι. Δηλαδή, εμένα με ήρθε από την αρχή κάτι σαν πιο γλυκιά μυρωδιά. Ναι. Αλλά δεν έχει πολύ ένταση το αλκοόλ, πολύ. Ίσως και αυτό είναι αυτή που δεν βγαίνει και η καραμέλα αυτή που λένε της Double, αλλά δεν ξέρω τώρα αν θα έπρεπε να έχει, λογικά. Υπάρχει πικράδα. Ναι, είναι αρκετά πικρή. Βγάζει μια πικράδα στο τέλος. Ναι. Και η πικράδα αυτή, αν παρατήρησες, εγώ τη νιώθω συνέχεια, δηλαδή από την πρώτη γουλιά σου έχει μείνει και συνεχίζει. Ναι. Αλλά είναι σε καίει, Ναι. έχει κάτι σε μπαχαρικά αυτή η μπύρα. Είναι πικάντικη έτσι, λίγο πικάντικη. Μπράβο, είναι και πικάντικη. Βασικά σαν να ξεφεύγει την πύρα.
Είναι ποτό. Ποτό, ναι, και λόγω του αλκοόλ. Λόγω του αλκοόλ, δεν το συζητάμε. Εντάξει, είμαστε και μάτια στο μάχη. Είναι πρωινές ώρες και ναι. είπαμε το Ιού πνεύματος κιόλας. Δεν έχουμε να κάνουμε κάτι. Ναι, οπότε... φτάνει σε αλκοόλ το κρασί. Δεν το συζητάμε. Ναι, είναι δυνατό. Είναι δυνατό. Κοίτα, αυτές ταιριάζουν τώρα και με τυριά γκούντα. Ωραία. Εγώ θα δοκιμάσω λίγο. Μάλιστα. Να τους συνδυάσω. Εντάξει. Εν τω μεταξύ τώρα μου βγάλε και φρούτα. Βγάζει έτσι μια... είναι λίγο ινώδες. Έτσι. Είναι, ναι. Είναι. Τώρα με το Είναι. πήγα παντού, θυμίζει κρασί, βγάζει φρούτα και βγάζει κάτι σε χουρμάδες. Ας πάμε στη δεύτερη μπύρα, Κικάο, ελληνική, από την Πάτρα. Τα παιδιά ξέρω ότι είναι φοιτητές και είχαν μια... Ήταν φοιτητές. Γιατί νομίζω έγινε το 2009. Αν είναι αιώνιοι, παιδιά, τι να σας πω, προσέξτε γιατί υπάρχει ο νόμος τώρα που απογορεύει τον αιώνιο φοιτητή. Ναι, δεν ξέρω αν βγήκε αυτό. Δεν ξέρω, τέλος πάντων. Βγήκε, δεν ξέρω, τέλος πάντων. Αυτό δεν μας ενδιαφέρει, τώρα ήρθαμε και τις μπύρες εδώ πέρα. Την ονομασία την εμπνεύστηκαν από ένα ποτό κικαιώνα, το οποίο δημιουργούσε παραισθήσεις. Κάτι τέτοιο γνωρίζω. Απλά με κάνει εντύπωση πιο πολύ ότι στα συστατικά είναι η πρώτη φορά που έχω διαβάσει ότι περιείχε μέσα αυτό το ποτό κατσικίσιο γάλα ή τυρί. Τυρί νομίζω ήταν, τυρί. γιατί το αναφέρει στην Ηλιάδα ο Όμηρος, Ναι. ότι τα συστατικά του κικαιώνα. Και από ότι όσο... είναι νερό, κρυθάρι, βότανα και τυρί εγών. Ναι, τώρα λένε ότι κάποιοι λένε ότι περιείχε και μανιτάρια μέσα. Αυτό ήταν στα Ελευσίνια μυστήρια, Ναι. νομίζω. Λέγανε για μανιτάρια, άλλοι λέγανε για ένα μύκητα ο οποίος χαλούσε το κρυθάρι και δημιουργούσε αυτό τις παραισθήσεις. Πάντως σε μια συνέντευξη που έγινε για τα παιδιά, είπαν ότι με τα παιδιά που κάνουν την πύρα, που παράγουν την πύρα, χρησιμοποιούν γαλακτικά βακτήρια. Α, Ναι, κανονικά. Και ελπίζουν να μπορέσουν να βάλουν μέσα και συστατικά από μανιτάρια, απλά δεν τους αφήνουν ακόμα. δεν τους άφησε, δεν θέλω τα Γιωργάκη Ναι. Παπανδρέου να τα νομοποιήσει όλα. Αναφέρεται και στα Ομηρικά έπη, όπως είπαμε, και στην Οδύσσεια, εκτός από την Ιλιάδα, και το έφτιαχνε η Κύρκη και το έδινε στον Οδυσσέα. Προφανώς για να κατεβάζει το λωτό και να Ναι. ξεχνάει. Ναι. Αλλά η Κύρκη, εκτός από αυτά τα υλικά που είπαμε, έβαζε και μέλι μέσα. Να προχωρήσουμε στην πύρα, να την ανοίξουμε. Ωραία. Κάπγκαν, θέλεις εσύ? Πρόσχημη. Έτσι. Όπως θέλεις, ξέρω Ωραία. να σε βολεύει, για να δούμε. Πάνω. Οπ, μπράβο σου. Μια χαρά. Τώρα Πήγε και πίσω το γκαραπέ, τώρα θα με αναγκάσεις για να βρω το καπάκι να γίνω αρχαιολόγος. Φώτη, πού είσαι? Λοιπόν, βλέπω παρόμοιο χρώμα. Παρόμοιο χρώμα, έχει και ο αφρός παρόμοιο χρώμα, Ναι. δεν είναι όπως με την Αποκάλυψη. Βλέπεις όμως ότι έχει λιγότερο αφρό. Να πούμε ότι αυτή η Ναι. μπύρα, συγκεκριμένα, είναι και oak aged. Δηλαδή την έχουν βάλει σε βαρέλια βελανιδιάς, έτσι δεν είναι? Ω, Και έχει και κορινθιακές σταφίδες.
Θα έχουμε, ελπίζω να μην έχουμε το ίδιο ατύχημα που είχαμε με την αποκάλυψη που δεν μου άρεσε η γεύση και άρεσε στον Θανάση πάρα πολύ. Είναι θολή και πάλι, είναι πιο σκουρόχρωμη, Και είναι πιο κόκκινη. πιο κόκκινη, θα το έλεγα πιο καστανό το χρώμα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι δεν έχει αφρό. Δεν έχει καθόλου. Έφυγε γρήγορα. Έφυγε γρήγορα αφρός. Έκανα κάτι λάθος, δεν νομίζω. Όχι, δεν νομίζω. Ίσα-ίσα. Απλά δεν ξέρω γιατί οι ελληνικές βγαίνουν έτσι. Και η αποκάλυψη είχαμε το ίδιο πράγμα. Το ίδιο πρόβλημα. Ναι. Δεν ξέρω, μήπως είναι λίγο διαφορετικά ο τρόπος που το φτιάχνουμε με τις ταφίδες. Γιατί και στο άλλο μου έλεγες εσύ για τις ταφίδες, Ναι. αλλά εμένα οι κύριες γεύσεις που με είχαν μπερδέψει. Το άρωμα μου φαίνεται, δεν ξέρω, εμένα λίγο πιο γλυκό. Είναι και είναι πιο έντονο το άρωμα πάλι. Ναι. Έτσι. Είναι πιο έντονο το άρωμα, παιδιά, από την La Trappe. Πολύ περίεργη, έχει στην αρχή γλυκάδα. Να σου πω, δεν είναι κακή. Ναι, δεν είναι κακή. Δεν σου αφήνει πικράδα πολύ στο τέλος, όπως η La Τώρα Trappe, μ' άφησε λίγο. αλλά ναι, έχει μια ιδιαίτερη γεύση. Δεν έχει το ανθρακικό που έχει η La Trappe. Μπράβο. Μπράβο. Και ίσως γι' αυτό δεν κάνει τόσο αφρό. Εν τω μεταξύ, η ημερομηνία λήξης, παιδιά, 2025. Δεν σκέψου λόγω του και του αλκοόλ μέσα και Ναι, της ναι. παλαιότητας. Ναι. Πόσο είναι το αλκοόλ? Σε αυτή νομίζω ότι είναι 12%. 12. 12% και πάρα πολύ χαμηλός δείκτης πικράδας. 25. Μπράβο, 25. Εδώ πέρα δεν υπήρχε, οπότε δεν έγραφε. Από ό,τι Δεν θυμάμαι. έγραφε. Έδειχνε βέβαια τα ποτήρια. Πάντως αυτή είναι πολύ πιο πικρή, δεν το συζητάμε. Ναι. Λοιπόν, βλέπω ότι βγάζει και τα φρούτα και τη βανίλια. Εσένα? Εμένα μου βγάζει τις ταφίδες που λέει. Τη βανίλια πώς την κατάφερες, είδες? Νομίζω η γλυκάδα είναι. Τη βανίλια δεν τη βλέπω. Όρημα φρούτα βγάζει. Αλλά έχω το ίδιο πρόβλημα ότι δεν μπορώ να προσδιορίσω τι όρημα φρούτα είναι. Η La Trappe νομίζω ότι ταιριάζει πολύ πιο ωραία όταν θα φας κάτι. Ναι. Γιατί έχει και το ανθρακικό της, καθαρίζει το στόμα, πολύ όμορφα και Ναι. δεν αφήνει την πικράδα μεν, αλλά δεν αφήνει στο στόμα τη γεύση να παρατεταμένα. Αντίθετα, η Κικάο αφήνει γεύση παρατεταμένα, δεν αφήνει πικράδα παρατεταμένα. Και οι δύο βέβαια κάνουν ένα κάψιμο, δηλαδή νιώθω ένα κάψιμο μέχρι κάτω στο στομάχι, λόγω του αλκοόλ προφανώς. Η Κικάο είναι πιο ωραία να την πιείς σκέτη. Ναι. Δηλαδή δεν θα την... Εντάξει, αν θέλεις κάτι, ένα snack, βέβαια, για να μην σε χτυπήσει το αλκοόλ, γιατί μιλάμε για 12% αλκοόλ, μπορείς. Αλλά το snack θα χαθεί πίσω από αυτή την πύρα, από το λόγο ότι θέλεις να είναι κάτι πιο ουδέτερο σαν snack. Ένα κούτο τυρί είναι ok για κάτι Ναι. τέτοιο. Δεν θες κάτι πάρα πολύ αλμυρό, δεν θες κάτι με πολύ έντονη γεύση στο snack. Γιατί θέλεις να μείνει αυτή εδώ πέρα επειδή όπως είπα έχει μια κολώδη υφή, αίσθηση στο στόμα. Ναι. Σου αφήνει αυτό εδώ πέρα όλο πάνω στη γλώσσα και όπως κατεβαίνει το αφήνει παντού. Και όλο αυτό δίνει μια γεύση στο στόμα, την οποία αν σου αρέσει συγκεκριμένη γεύση, θέλεις να διατηρηθεί. Είναι όπως τρως κάτι πολύ ωραίο και λες πω δεν θέλω τώρα να πιω νερό για να μείνει η γεύση στο στόμα μου και να το ευχαριστηθώ. Κάπως έτσι. Η γεύση της είναι πολύ ωραία, είναι αλήθεια. Και αυτά. Ωραία. Μέχρι εκεί, να μην το τραβήξω περισσότερο. Λοιπόν, για μένα, αυτή είναι
έχει περισσότερο ανθρακικό, πιο ελαφριά στη γεύση, όχι ότι δεν δίνει πολλά στοιχεία, και για μένα αυτή μου κάνει για τυρί, για φαγητό, πάει προς το κρασί. Αυτή είναι πιο βαριά στη γεύση, είναι πιο ιδιαίτερη στη γεύση, είναι πιο, όχι κρεμώδες, είναι διαφορετική, είναι σαν πιο παχύρευστη Ακριβώς αυτό, στο κολόδες, στόμα, δηλαδή, πιο κολόδες, αλλά ναι. με την καλή έννοια. Μπορείς να διακρίνεις πολλές γεύσεις, εξαρτάται το τι τρως. Δεν είναι τόσο για φαγητό, εγώ θα την θεωρούσα πολύ καλή μαζί με ξηρούς καρπούς, έτσι δεν το έχω δοκιμάσει τώρα. Καθαρισμένους, έτσι, όχι Ακριβώς, ολμηρούς. καθαρισμένους, Ναι. μπορεί να είναι και νοπούς, έτσι. Κάτι που να μην αφήνει πάρα πολύ... Ναι, και το θεωρώ πιο για ποτό. Ναι, όντως. Γιατί, όπως είπαμε, θυμίζει περισσότερο σαν να... Σκέφτεσαι περισσότερο ένα ουίσκι παρά ένα κρασί, Ναι. στη συγκεκριμένη. Ναι. Παρόλο που έχει σταφίδες μέσα Ναι. και όλα. Μ' αρέσουν Άπατα. αυτές οι δύο μπύρες που είναι της ίδιας κατηγορίας Και που τόσο διαφορετικές. και είναι διαφορετικές και δεν μπορούμε να πούμε ότι αυτή δεν είναι τόσο καλή. Θεωρώ ότι και οι δύο είναι... για Είναι μένα κάτι διαφορετικό, έτσι. πολύ καλές. Είναι, δηλαδή, ενώ είναι quadruple και οι δύο, Είναι διαφορετικές. είναι ναι. διαφορετικές Ναι. και δεν μπορείς να πεις ότι θα κάτσω να συγκρίνω. Ναι, δεν μπορώ, όχι, ναι, δεν μπορώ να σου έρχεται συγκρίνουμε. αυτό ακριβώς. Απλά μ' αρέσει εμένα ότι ακόμα και έτσι, τη μία δεν μπορώ να πω ότι ξέρεις κάτι, αυτή με χάλασε. Θεωρώ ότι και οι δύο είναι top. Κάτι να πω για την Κικάο, Ναι. πριν κλείσουμε, το οποίο ήθελα να το πω, γιατί μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση ότι βλέπω πάρα πολλές μπύρες Κικάο. Και λέω αυτή η εταιρεία πρέπει να είναι μεγάλη εταιρεία, ρε φίλε. Δεν μπορεί να βγάζει τόσα είδη μπύρας και να συνέχεια να κυκλοφορούν κιόλας. Και όμως όταν το ψάξα περισσότερο, οι άνθρωποι είναι μια μικροζυδοπία, μια μικρή ζυδοπία, Ναι. όντως μικροζυδοπία δηλαδή, η οποία απλά τα παιδιά έχουν μεράκι και λέει, όχι ρε φίλε, δεν θα βγάλω 3 μπύρες και να τις πασάρω όπως να Μπράβο. είναι, θα ψάχνω και τα κάνω κάτι Μπράβο. καινούριο. Που σημαίνει ότι έχουν όρεξη να φτιάξουν μπύρα. Και η μπύρα τους θα βελτιωθεί. Εννοώ ότι Ναι, μπύρα ναι, με την ναι. μπύρα θα βελτιώνονται Ναι, ναι. και οι ίδιοι. Δηλαδή κάποια στιγμή θα Όχι, φτάσουν ναι. σε ένα πολύ καλό επίπεδο. Πολύ καλύτερο επίπεδο από αυτό. Γιατί ήδη είναι σε ένα πολύ καλό επίπεδο Ναι. η Κικάο. Δηλαδή, αν κρίνω από την Quadruple, είναι η πρώτη που δοκιμάζω, δεν έχω δοκιμάσει κάτι άλλο. Θα πάρω να δοκιμάσω και τα άλλα είδη τους. Δηλαδή είμαι πολύ ευχαριστημένος Ναι, από την, και εγώ, και εγώ. αυτή την προσπάθεια, επειδή είναι και ελληνική εταιρεία. Εντάξει, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Πίνετε υπεύθυνα και δεν έχω πολύ μπύρα, θα βάλω λίγο. Να βάλουμε, ποια θέλεις να βάλεις? Εγώ θα βάλω πάλι λίγο Κικάο και εσύ θα βάλεις... Εντάξει, άντε ας βάλω εγώ λίγο... Λάτρα, τι λίγο, την τελείωσα. Λοιπόν, Κικάο, Λατράπ, quadruple πύρες. Γεια γεια σας σας και στην και στη υγεία υγεία σας. σας.